Καλησπέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη από όλους σας για τη μη φυσική παρουσία μου στη γιορτή σας. Έκτακτες επαγγελματικές υποχρεώσεις, οι εκλογές για την ακρίβεια, δεν μου το επιτρέπουν. Ελπίζω πάντως ότι ως δημοσιογράφοι θα το κατανοείτε, άλλωστε πρέπει να το συνηθίζετε. Οι ανατροπές είναι στην ιδιοσυστασία αυτού του επαγγέλματος και βασικό στοιχείο της γοητείας του. Πρέπει πάντως να σας πω ότι πρώτα μπήκα στη δημοσιογραφία και μετά ανακάλυψα πόσο συναρπαστική είναι. Ακόμη περισσότερο τώρα στην εποχή της τεκτονικής τεχνολογικής επανάστασης που πολλαπλασιάζει την ποιότητά της αλλά και υπερμεγεθύνει τις απειλές από την κακή άσκησή της. Όλα αυτά τα χρόνια αναρωτήθηκα πολλές φορές για τον πυρήνα της δημοσιογραφίας, το αληθινό διακύβευμά της, για να χρησιμοποιήσω μια λέξη των ημερών. Ποιο και τι είναι. Από τους ορισμούς που κατά καιρούς έχω διαβάσει για τη δουλειά μας, μου αρέσει περισσότερο εκείνος που ανήκει στον Ρεζίς Δεμπρέ. Η δημοσιογραφία, είπε ο Γάλλος διανοητής, είναι το εργαστήριο μέσα στο οποίο σφυριλατείται το πνεύμα της εποχής. Είναι η φωνή του αιώνα. Και μου αρέσει πολύ αυτός ο ορισμός γιατί ερμηνεύει και την καλή εκδοχή της δημοσιογραφίας αλλά και την εκτροπή της. Και λέω εκτροπή γιατί φαντάζομαι ότι κανείς δεν διαφωνεί με τη διαπίστωση ότι το πολύτιμο αγαθό της ενημέρωσης αποτελεί πλέον εμπόρευμα. Η εποχή μας σημαδεύεται από τις μεγάλες επαναστάσεις, τη γενετική, τη βιοτεχνολογία, τον εκπληκτικό παγκόσμιο ιστό, την ενοποίηση της παγκόσμιας αγοράς. Χαρακτηρίζεται όμως και από την υποχώρηση των ιδεολογιών και την αναζωπήρωση των φανατισμών. Μέσα σε αυτό το χάος, λοιπόν, καλείται να λειτουργήσει ο δημοσιογράφος του 21ου αιώνα. Να βομβαρδίζεται από υπερπληροφόρηση και να κινδυνεύει από παραπληροφόρηση. Σκεφτείτε ότι μόνο το 98% των πληροφοριών που λαμβάνουμε μένει ανεπεξέργαστο. Η ενημέρωση είναι πια μια κολοσσιαία βιομηχανία με ελιγγιώδη κύκλο εργασιών στα χέρια πολυεθνικών, με αμφιλεγόμενα κίνητρα, σκοπούς και προθέσεις. Τα μέσα μαζικής επικοινωνίας τείνουν να γίνουν η νέα θρησκεία που πιστεύει και λατρεύει την πραγματικότητα, υπαρκτή ή κατασκευασμένη. Συχνά πολλοί από εμάς, αν όχι όλοι μας, συγχαίουμε ή ταυτίζουμε το γεγονός με την αναπαράστασή του στη σελίδα της εφημερίδας ή στην οθόνη της τηλεόρασης του υπολογιστή μας τώρα πια. Τις περισσότερες φορές ένα γεγονός δεν υφίσταται στο μικρό μας σύμπαν αν δεν υπάρξει μηντιακά. Τα μέσα μαζικής επικοινωνίας ή ενημέρωσης έφτασαν να αποτελούν ένα θερμοστάτη συμπεριφορών. Ειδικά τα ηλεκτρονικά μέσα παίζουν έναν ισχυρό και πρωταγωνιστικό ρόλο για τις αποφάσεις και τις επιλογές μας. Σύμφωνα με τον γνωστό Αμερικανό διανοούμενο Νόαμ Τσόμσκι, τα μίντια φτάνουν στο σημείο να αποτελούν έναν ισχυρό παράγοντα της πολιτικής και κοινωνικής ζωής της χώρας. Προσδιορίζουν τους όρους με τους οποίους στοχαζόμαστε ή δεν στοχαζόμαστε και για ποια θέματα. Χαράσουν τα όρια του έσω και έξω κόσμου μας. Ειδικά η τηλεόραση λειτουργεί, σύμφωνα με σοβαρούς θεωρητικούς των μέσων, σαν Photoshop. Ανασυνθέτει τα πίξελ της πραγματικότητας, ανακατασκευάζει το δημόσιο χώρο και μας τον παραδίδει ως δημόσια εικόνα. Δανείζει νοήματα, ταυτότητες και ζωές. Όλες οι λεπτές αποχρώσεις και οι συναρπαστικές ιδιαιτερότητες της ανθρώπινης συνθήκης δεν χωρούν στη λογική της. Έγινε ένα είδος υπηρεσίας νοήματος που μετατρέπει την πλημμυρίδα των πληροφοριών σε εύκολα αναγνώσιμο κόσμο. Medium και remedium, μέσο και φάρμακο. Γίνεται πλοηγός μας σε ένα ρευστό κόσμο. Επιλέγει, φιλτράρει, αξιολογεί, μειώνει την πολυπλοκότητα του κόσμου μας. Μέσα στον καταιγισμό των πληροφοριών, ποιος θα πει τι είναι σημαντικό. Πολλά θα μπορούσαν να είναι. Άλλωστε, επιλέγω σημαίνει χάνω μια σειρά από άλλες δυνατότητες. Θα ήταν αφελής κάποιος να πιστέψει ότι οι δημοσιογράφοι δρούν εν κενό. Ζουν και δρούν μέσα σε συγκεκριμένες κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες, σε γεωγραφικές συντεταγμένες τώρα πια και τεχνολογικές που τους καθορίζουν ως άτομα, ως τρόπο σκέψης και συμπεριφοράς. Περιμένουμε από το δημοσιογράφο να πει την αλήθεια. Ποια αλήθεια άραγε και ποιες πλευράς. Ο δημοσιογράφος είναι καταδικασμένος να λέει μόνον όσα ξέρει. Αλλά εκεί είναι το στοίχημά του. Να φροντίζει να είναι αμερόληπτος, να λειτουργεί έντιμα με βάση την αξιοπρέπειά του και την επαγγελματική του επάρκεια. Να προσεγγίζει όσο το δυνατόν την πραγματικότητα που όμως πάντα θα μας διαφεύγει. Γιατί όπως λέει ο Σεφέρης, όλα όσα αφηγούμαστε έγιναν, αλλά τίποτα δεν έγινε όπως το αφηγούμαστε. Επομένως, ποιο είναι και τι είναι το διακύβευμα της δημοσιογραφίας? Από την εποχή του Ησίωδου, που εγώ τον αποκαλώ τον πρώτο δημοσιογράφο, μέχρι σήμερα, στην εποχή της υπερηλεκτρονικής δημοσιογραφίας, η ουσία της δημοσιογραφίας είναι η απάντηση στο απλό και κορυφαίο ερώτημα γιατί. Κάθε τι που συμβαίνει έχει ένα γιατί, από το πρόβλημα μέχρι τη λύση του. Εμείς πρέπει να φροντίσουμε να παρουσιάσουμε όσο το δυνατόν πιο ισορροπημένα τις πολλές απαντήσεις που πάντοτε υπάρχουν. Αρκεί να περιεργαζόμαστε τον κόσμο με λογισμό και με όνειρο. Σας ευχαριστώ.